Hello guys, φίλος Άλεξ εδώ, είμαστε στα ένα κανάλι που λέγεται Τα Πυθίκα, να σας χαιρετήσει και ο φίλος μου χαιρέτησε. Και θα παίξουμε Stumble guys, ειδικά ανεβάζουμε λίγο σπάνια βίντεο έχω να πω, αλλά τα λέμε όταν θα μπούμε, οκ. Οκ, τελικώς δεν μπορούσαμε να παίξουμε Stumble guys και παίζουμε το Gunfight Arena. Ψάχνω τον φίλο μου τον Γιάννη. Είμαι άχρηστος, Γιάννη, βοήθεια! Είμαι άχρηστος! Πέθανα! Ως τότε δεν είχα καταλάβει Χριστό. Στην αρχή. Εδώ κάπου. Είμαι και πυροβολάω. Λοιπόν. Λοιπόν με πυροβολάνε. Μολιάνης δεν λέει να με βοηθήσει. Εγώ έχω πεθάνει. Δεύτερη φορά αυτό δεν το σχολιάζω. Ούτε εγώ ξέρω. Περίμενε, τι είπες? Το κλασικό που σε βάζει στην αρχή. Το normal, θα το δεις το όνομά μου. Α, τι βλέπω. Πέθανες. Από mobile είναι full δύσκολο. Δεν μπορώ να πάρω kills. Να ξέρεις στραφά Να ξέρεις στραφά ο βίντεο. Λοιπόν, εδώ πέρα ο μπρο του είχε μπαγκάρει επειδή έχει μούφα τηλέφωνο και δεν ξέρω να παίζω άχρηστο. Στάσου μου βγάζει ένα special offer. Δεν μπορώ να παίξω ρε, μου έχει βγάλει κάτι. Μου έχει βγάλει κάτι μέσα στη μάπα.